προετοιμαστεί να σου πω όμορφα λόγια, ξέρεις, τι όμορφη περιοχή και τέτοια. Στέλλα μου, κοριτσάκι μου, εσύ δεν μου έχεις πει λέξη ακόμη. Μα δεν μ' άφησες να ανοίξω το στόμα μου, γλυκιά μου. Ορίστε, έλα, κάθεσαι εδώ, άνοιξε το όμορφο στοματάκι σου και πες τα μου όλα. Εγώ εντωμεταξύ θα ψάξω να βρω κάτι να πιούμε. Σίγουρα υπάρχει ποτό σε αυτό το σπίτι. Πού να είναι, πού να είναι. Κάτι βλέπω. Κάτσε, Συμπλιάντς. Θα βάλω εγώ το ποτά. Δεν ξέρω όμως με τι να το πιούμε. Κοκακόλα θα ήθελες? Όχι κοκακόλα, αγάπη μου, έτσι χάλια που είναι τα νεύρα μου απόψε. Πού είναι Ο Στάνλεϊ, στο bowling. Σήμερα παίζουμε και το πρωτάθλημα. Τρελός και παλαβός. Γεια μας. Μην ανησυχείς. Η αδελφή σου δεν έχει γίνει αλκοολική. Απλώς είμαι πολύ κουρασμένη και νιώθω ταραγμένη και βρώμικη. Στέλλα μου, πες μου τώρα. Πες μου, τι δουλειά έχεις εσύ σε ένα τέτοιο σπίτι? Έλα τώρα, Μπλάνς. Άκου Στέλλα, εγώ δεν θα σου αρχίσω τις υποκρισίες, θα είμαι απόλυτα ειλικρινής μαζί σου. Ποτέ, ούτε στους χειρότερους μου εφιάλτες δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι αναγκάζεσαι να ζεις κάτω από τέτοιες συνθήκες. Μήπως τα λες λίγο τραγικά? Δεν είναι και τόσο άσχημα. Η Νέα Ορλεάνη. Μα δεν μιλάω για τη Νέα Ορλεάνη. Εξάλλου το ίδιο θα μπορούσες να πεις και. Ο Στάνλεϊ, αν δεν κάνω λάθος. Αχα. Εγώ είμαι η Μπλάνς. Η αδελφή της Στέλλας. Αχα. Α. Πού είναι η μικρή? Στο μπάνιο. Δεν ήξερα ότι θα έρθεις. Ναι, ούτε κι εγώ ήξερα πότε ακριβώς. Από πού είσαι, Μπλάντς? Ζω στο Λόρελ. Στο Λόρελ. Φυσικά στο Λόρελ. Σωστά. Δεν είσαι από χωριό όπως εγώ. Το ποτό τραβιέται με τη ζέστη. Θες μια γουλιά? Όχι, ευχαριστώ. Εγώ πίνω σπάνια. Άλλοι το πίνουν και άλλος το σπίνει. Ναι. Σε περάσει να νιώσω λιγάκι πιο άνετα. Τα ρούχα κολλάνε πάνω μου. Παρακαλώ. Ελεύθερα. Πάνω απ' όλα η άνεσή μας. Αυτό είναι το σύνθημά μου. Ναι, και το δικό μου. Είναι πολύ δύσκολο να διατηρεί κανείς τη φρεσκάδα του. Δεν πρόλαβα να ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου, να βάλω λίγη πούδρα και να σου που ήρθες. Ξέρεις, μπορεί να την αρπάξεις εύκολα άμα κάθεσαι με βρεγμένα ρούχα στα ρεύματα. Ειδικά αν έχεις παίξει τόση ώρα στο μάτς. Ναι. Δασκάλα, δεν είσαι? Ναι. Σε τι μάθημα? Αγγλικά. Εγώ στα αγγλικά ήμουν τούβλο. Πόσο θα μείνεις εδώ? Δεν ξέρω ακόμη. Θα την αράξει εδώ? Έτσι λέω. Αν δεν σας είμαι βάρος. Εντάξει. Τα ταξίδια με κάνουν κουρέλι. Οκ. Τι ήταν αυτό? Γάτα. Στάνλεϊ! Άνοιξε τα μάτια σου και κοίτα. Όλα αυτά τα αγόρασα με το μισθό της δασκάλας. Κοίτα όλα τα γουναρικά που κουβάλισε για να μας κάνει και το κομμάτι της. Και εδώ τι έφυγε? Χα! Μαργαριτάρια! Και έβραχε όλα ολόκληρα. Σειρές ολόκληρες. Και εδώ κορώνα βασιλικά με διαμάντια. Α, αυτό το στέρμα είναι από στρας. Στρας. Το φορούσε η Μπλάνς ένα αποκριάτικο χορό. Τι είναι στρας? Γυαλάκια, Στάνλεϊ, γυαλάκια. Πλάκα μου κάνεις? Έχω ένα φίλο χρυσοχό. Θα τον φέρω να τα εκτιμήσω όλα αυτά. Να το κτήμα σου, Στέλλα. Ή μάλλον ότι περίσσεψε από αυτό. Μα δεν καταλαβαίνεις πόσο χαζός και γελίος γίνεσαι. Κλείσε τη βαλίτσα πριν βγει η Μπλάνς από το μπάνιο. Εμείς οι Κοβάλσκι δεν κουβαλάμε τα ίδια μυαλά με τους Διμπουά. Α, φυσικά. Και δόξα τω Θεώ. Εγώ πάω έξω. Έλα μαζί μου να αφήσουμε την Μπλάνς να ντυθεί. Μου δίνεις δέντοκες? Θα μείνεις εδώ και να την προσβάλλεις. Θα μείνω και θα παραμείνω που να πάρω κι άλλος. Μήπως έχετε ένα τσιγάρο? Βεβαίως. Τι ωραία ταμπακέρα ασημένια είναι. Διαβάστε παρακαλώ. Έχει και αφιέρωση. Για να δω. Κι αν έτσι το ορίσει ο Θεός, σαν πεθάνω πιο πολύ θα σ' αγαπώ. Ένα από τα αγαπημένα μου σονέτα, της κυρίας Μπράουνινγκ. Το ξέρετε? Και βέβαια, το ξέρω. Έχει ιστορία αυτή η αφιέρωση. Να υποθέσω κάποιος έρωτας, Πολύ λιμπερός όμως.
Το κορίτσι πέθανε. Ήξερε πως θα πεθάνει όταν με τη χάριζε. Ήταν ένα πολύ γλυκό κορίτσι. Πολύ περίεργο όμως. Αγαπούσε αληθινά. Οι άρρωστοι αποκτούν βαθιά και ειλικρινή συναισθήματα. Σωστά. Έτσι είναι. Ο πόνος μας κάνει αληθινούς. Ναι. Κάνει τους ανθρώπους να εκπληρώνουν. Ό,τι ομορφότερο υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο, το έχουν από ανθρώπους που έχουν υποφέρει. Έχετε δίκιο. Μιτς! Μη βγάζετε χαρτί σε μένα. Μιλάω με την κυρία Τιβουά. Ντουμπουά. Τι είναι αυτές οι ετοιμασίες? Έχει τα γενέθλιά της η Μπλάνη σήμερα, αγάπη μου. Εδώ είναι. Ναι, στο μπάνιο. Και εσύ της κουβαλάς κοκακόλια. Και σερβίρεις τη μεγαλειότητά της στην πανιέρα της. Κάτσε να πούμε δύο κουβέντες. Στάνλεϊ, έχω δουλειά. Κάτσε είπα. Το ξέρεις ότι η αδελφούλα σου μας έχει φλωμώσει στο ψέμα? Δεν νομίζω, Στάνλεϊ, άλλωστε. Μωρέ, άκουμε που σου λέω. Τέλος πάντων, πες ό,τι έχεις να πεις. Ένας αντιπρόσωπος της εταιρείας μας πηγαίνει πολύ συχνά στο Λόρελ και έμαθε για αυτήν. Σοβαρά. Σοβαρά. Η κυρία είναι πασίγνωστη στο Λόρελ. Ούτε ο πρόεδρος της Αμερικής να ήταν. Μόνο που αυτήν δεν την εκτιμάει κανείς. Ο αντιπρόσωπος μας μένει πάντοτε στο ξενοδοχείο Φλαμίγκο. Και λοιπόν, Και αυτή εκεί έμενε. η αδερφή μου έμενε στον Μπέλ Ρίβσταν. Έμενε. Όταν όμως της ξέφυγε το κτήμα από τα χεράκια της, εγκαταστάθηκε στο Φλαμίγκο. Ένα τρίτης κατηγορίας ξενοδοχείο που έχει το καλό να μην ανακατεύεται στις ζωές των διασημοτήτων που μένουν εκεί. Το Φλαμίγκο είναι κέντρο διερχομένων. Αλλά φαντάσου ως και ο διευθυντής του έμεινε τόσο άφωνος από τη διαγωγή της κυρίας Μπλάνς, που τη ζήτησε να του επιστρέψει το κλειδί του δωματίου της. Και αυτό έγινε κανένα 2 εβδομάδες πριν μας κουβαληθεί εδώ. Ψέματα. Ψέματα. Όλα αυτά είναι συγχαμμένα ψέματα. Το ήξερα ότι θα στενοχωρηθείς. Σας έριχνε στάχτη στα μάτια. Και σε σένα και στο Μίτς. Συκοφαντίες. Δεν πιστεύω τίποτα. Ο αντιπρόσωπός σας είναι πολύ πρόστιχος που Μωρό μου, τα έχω διασταυρώσει σου λέω. Άσε με να τελειώσω. Το πρόβλημα της κυρίας Μπλάνς ήταν ότι δεν μπορούσε να πουλήσει παραμύθι στο Λόρελ. Καθένας πήγαινε 2-3 φορές μαζί της, μυριζόταν το κόλπο και την παράταγε. Και αυτή ψάρευε κάποιον άλλον και μετά άλλον και πάει λέγοντας. Έλατε όμως που το Λόρελ είναι μικρή πόλη, δεν μπορούσε να συνεχιστεί αυτό για πολύ. Σε λίγο καιρό η κυρία είχε γίνει βούκινο. Βούηξε ο τόπος με τα κατορθώματά της. Να είδες. Σταμάτησε. Μήπως κάτι δεν πάει καλά με το μυαλό σου? Θα βάλω κάτι να πιω. Σου είπα δεν γουστάρω το πιο από του Στάνλεϊ. Καλά θα κάνεις να κάτσεις στη θέση σου. Λέει ότι από την ημέρα που ήρθες πίνεις τα ποτά του σαν ρουφίχτρα. Απίστευτη δήλωση! Απίστευτος κι αυτός που την έκανε! Απίστευτος κι εσύ που την επαναλαμβάνεις! Δεν θα πέσω τόσο χαμηλά ώστε να απαντήσω σε τέτοιες συκοφαντίες! Είναι πολύ σκοτεινά εδώ Δεν μέσα. μ' αρέσει το σκοτάδι, είναι το πιο άρετα στο σκοτάδι! Νομίζω ότι δεν σε έχω δει ποτέ απόγευμα. Τι λες! Ποτέ δεν ήθελες να με δεις απόγευμα. Που δουλεύεις τα απογεύματα! Όχι τις Κυριακές! Σου έχω ζητήσει πολλές φορές να με δεις Κυριακή απόγευμα και πάντα βρίσκεις κάποια δικαιολογία. Και όλα θες να βγούμε μετά από τις 6 και όχι ποτέ τις Κυριακές. Κάτι σκοτεινόκρυβη τα λόγια σου να δεν καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ποτέ δεν σε έχω δει πραγματικά Μπλάνς. Για να ανάψουμε λίγο φως εδώ μέσα. Φως! Τι φως! Ποιο φως! Αυτό με το χάρτινο τέτοιο. Γιατί το έκανες αυτό, γιατί! Τώρα θα σου πω το γιατί. Τώρα θα σου το πω. Για να σε δω καθαρά και σωστά. Ναι, φυσικά. Δεν ήθελες να με προσβάλλεις. Όχι. Ήθελα να σου δείξω πόσο μ' αρέσει ο ρεαλισμός. Μπλάνς. Μπλάνς. Στέλλα. Έλα, αγαπητέ μου. Έλα, αγαπητέ μου.